υπάρχει λόγω του ακροατηρίου, το οποίο είναι από όλες τις κατηγορίες, υπάρχει μια επιθυμία γνώσης ως το πώς να κρατήσουμε τους σπόρους. Γιατί λέμε, κρατάμε ποικιλίες, έτσι, διατηρούμε, αλλά τι διατηρούμε, έτσι, να ξέρουμε τι διατηρούμε. Και πάνω σε αυτό θα πούμε μερικά πράγματα για να σας δώσω τα ερεθίσματα για να συζητήσουμε περισσότερα. Όταν λέμε καταρχάς διατηρώ μια ποικιλία, γιατί ξέρετε ότι το ακούω πολλούς ότι έχεις κάποιες ποικιλίες, μπορείς να μου στείλεις λίγο σποράκι από αυτό, εγώ θα την κρατήσω και από και το σπόρο που θα πάρω θα σου στείλω και σένα λίγους σπόρους να έχεις κτλ. Έτσι, άρα όταν λέμε διατήρηση μιας ποικιλίας, δεν μιλάμε για ένα σούπερ μάρκετ που έχει τα μακαρόνια, ξέρω εγώ, ή τις τάδε κονσέρβες, τις έχει σε μια στίβα και πας και διαλέγεις. Έτσι, είναι όλη ο τρόπος στον οποίο το έχει συλλέξει το προϊόν. Έτσι, εδώ είναι όλη η ιστορία και δεν είναι το πακετάρισμα, έτσι, που λέμε διατηρώ, συνήθως ακούμε διατηρώ, αφού έχω στο ράφι, ξέρω, κάτι σπόρους ντομάτας, τελείως είναι ποικιλία, γράφουμε πάνω και μια ποικιλία και ούτω καθεξής. Δηλαδή, όταν λέμε διατήρηση γενικά είναι μια βελτιωτική μεταχείριση, η οποία στηρίζεται στη γενετική. Δηλαδή, παίρνουν υπόψη τα γονίδια που πώς συνδυάζονται για να κρατήσουν μια ποικιλία και έχει σαν σκοπό τη μεταβίβαση αναλύωτων των χαρακτηριστικών από έτος σε έτος. Παραδείγματος χάρη, αν έχουμε μια ποικιλία η οποία έχει κυλινδρικούς καρπούς, ξέρω εγώ όπως είναι η λαγκαδά, πια έχετε υπόψη σας, κυλινδρικούς καρπούς. Πρέπει την επόμενη χρονιά που θα τις πήρουμε να πάρουμε πάλι κυλινδρικές μελιτζάνες. Αν τις μελιτζάνες που θα πάρουμε δεν είναι οι ίδιες, ως προς το σχήμα, σημαίνει κάτι δεν πήγε καλά. Το ίδιο συμβαίνει και με το χρώμα. Χαρακτηριστικά τα οποία γίνονται εύκολα αντιληπτά σε εμάς, ας πούμε. Αν έχουμε μια ποικιλία με άσπρους καρπούς, έτσι, αν αυτή διασταυρωθεί με μια ποικιλία που έχει ιώδεις καρπούς, η γνωστή τσακώνικη περισσότερο, νομίζω πως είστε εξοικειωμένοι εδώ γειτονιά απέναντι με τον νομό Ηλίας, η οποία καλλιεργείται, την επόμενη χρονιά, θα δούμε εδώ μια φωτογραφία, αν έχουμε μια άσπρη λέμε, και τη διασταυρώσουμε σαν μάνα, τη χρησιμοποιήσουμε σαν μάνα, και τη διασταυρώσουμε με την τσακώνικη, στο τέλος παίρνουμε ένα νέο προϊόν, έτσι, ένα νέο προϊόν, το οποίο έχει χαρακτηριστικά και από τα δύο. Βλέπουμε ότι αλλάζει το σχήμα, είναι ενδιάμεσο, το χρώμα ενδιάμεσο, έτσι, και αυτό το βαφτίζουμε εμείς με μια λέξη σαν υβρίδιο. Όταν λέμε υβρίδιο, φυσικά αυτό δεν πρέπει να δαιμονοποιηθεί η λέξη ότι είναι υβρίδιος, είναι και καλά κάτι κακό, έτσι. Τώρα το ερώτημα είναι το εξής, ότι αν από αυτή εδώ την ποικιλία που είναι η F1 γενναία, το υβρίδιο, πάρουμε σπόρο και τον σπείρουμε, τι θα πάρουμε? Τι είναι το μυστικό? Και όταν λέμε διατηρούμε, αυτό λέει, αν πάρουμε σπόρο από αυτό εδώ το υβρίδιο και το μαζέψουμε, την επόμενη χρονιά θα πάρουμε, και αυτό θα εξηγήσει το λόγο για τον οποίο λέμε ότι όταν καλλιεργούμε ένα υβρίδιο δεν πρέπει να κρατάμε σπόρο. Την επόμενη χρονιά τα μισά μας φυτά θα μοιάζουν με το υβρίδιο και τα άλλα μισά, δηλαδή κατά 25% θα μοιάζει με την άσπρη μελιτζάνα και τα 25% με την τσακώνικη. Αυτό την πρώτη χρονιά. Έτσι, αυτό αν ακολουθήσει η επόμενη γενιά, άλλα 50% και έτσι στο τέλος δεν ξέρουμε τι παίρνουμε. Έτσι, και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο λέμε ότι όταν καλλιεργούμε ένα υβρίδιο δεν πρέπει να κρατάμε σπόρο. Τώρα, το ερώτημα που μπορεί να προκύψει είναι καλά, μελιτζάνες θα πάρεις, μελιτζάνες θα πάρεις, έτσι. Μελιτζάνες θα πάρεις πάλι. Αλλά όταν έχεις μια εταιρεία που προμηθεύει σπόρους και έρχεται κάποιος αγοράζει και τον λες ότι έχω μια άσπρη ποικιλία, έτσι πάει και τη σπείρει και δεν βρει και βγάλει την άλλη χρονιά, μόνο άσπρες δεν θα έχει, θα πει εντάξει, έτσι. Άλλα περιμένουμε και άλλα βλέπουμε. Αυτός είναι ο λόγος λοιπόν που λέμε ότι από τα υβρίδια δεν μπορούμε να κρατήσουμε σπόρο. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό. Αν κοντά σε γλυκές πιπεριές καλλιεργήσουμε και καυτερές.
Έτσι. Όλες οι πιπεριές που θα μαζέψουμε θα είναι καυτερές. Γι' αυτό λέμε δεν φυτεύουμε στον κήπο μας καυτερές πιπεριές κοντά σε γλυκές. Γιατί πολλοί στους κήπους, επειδή αυτό το χώρο έχουν, έτσι, είναι μερακλείδες μερικοί, ξέρω εγώ, το ζάκι, το κρασί, που το έχετε και άφθονο, λέει και καμία καυτερή. Εντάξει, το μία καυτερή είναι απλή κουβέντα, αλλά η μία καυτερή της κάνει στο τέλος όλες τις καυτερές, έτσι. Οπότε γι' αυτό λέμε δεν πρέπει να τις παίρνουμε κοντά. Αυτό συμβαίνει, λέμε, γιατί η γύρι από την καυτερή ποικιλία επικονιάζει τα άνθη της άλλης ποικιλίας, και αυτό το λέμε εμείς φυσική διασταύρωση, και παράγονται φυσικά υβρίδια, έτσι, τα οποία δεν επεμβαίνουμε εμείς, αλλά τη δουλειά που ήταν να την κάνουμε εμείς θα κάνουν τα έντομα, τα οποία δεν τα ελέγχουμε, έτσι. Οπότε αυτομάτως τρώμε όλες τις πιπεριές λίγο καυτερές. Πώς μπορούμε να αποφύγουμε τις ανεπιθύμητες διασταυρώσεις? Υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Ή να τις καλλιεργήσουμε σε μεγάλη απόσταση, έτσι, καλλιεργούμε σε μεγάλη απόσταση, οπότε αυτό λέγεται γεωγραφική απομόνωση, οπότε ανάλογα με το είδος είναι και η απόσταση, έτσι. Άλλες ποικιλίες μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, σε 50-100 μέτρα, άλλες θέλουν πάνω από χιλιόμετρο. Έτσι, αυτό εξαρτάται από το είδος της ποικιλίας. Και στο τέλος λέμε ότι κάνουμε καλλιεργητικό έλεγχο και απομακρύνουμε τα αποκλίνοντα φυτά. Δηλαδή, μπαίνουμε μέσα σε ένα χωράφι και βλέπουμε, έχουμε γνώση της ποικιλίας, ξέρουμε αν είναι μια πιπεριά, ας πούμε. Έτσι, και ξέρουμε το σχήμα της, το χρώμα της κτλ. Μπαίνουμε μέσα και βλέπουμε αν όντως υπάρχουν καρποί διαφορετικοί. Δηλαδή, αν έχουμε μια μακρουλή για τηγάνι, έτσι, και βρούμε σε κάποια φυτά με στρόγγυλο καρπό, αυτό μας λέμε κάτι δεν πάει καλά εδώ, έτσι. Άρα, αυτά τα θεωρούμε, εφόσον είναι τα λιγότερα, έτσι, και ξέρουμε την ποικιλία, θα θεωρούμε ότι αυτά είναι εκτός τύπου, ξεφεύγουν. Έτσι, άρα αυτά, άμα θέλουμε να κρατήσουμε σπόρο από αυτή την ποικιλία, πρέπει αυτά τα φυτά να τα απομακρύνουμε νωρίς. Νωρίς, δηλαδή πριν την ανθοφορία. Έτσι, αν δεν μπορούμε να τα γνωρίσουμε πριν την ανθοφορία, έτσι, και τα γνωρίσουμε μετά, τα ξεριζώνουμε μετά και πάμε και αφαιρούμε όλα τα λουλούδια από όλα τα άλλα τα φυτά. Και όλους τους, ό,τι καρπός έχει δέσει και ό,τι είναι ανθισμένο τα αφαιρούμε. Οπότε, τα λαχανοκομικά έχουν το καλό ότι δεν ανθίζουν μια φορά και στόπ, είναι συνεχούς ανθίσεις. Οπότε θα πάρουμε το δεύτερο κύμα των ανθέων. Οπότε το δεύτερο κύμα των ανθέων που θα πάρουμε, θα είμαστε σίγουροι ότι ο σπόρος που θα πάρουμε θα αντιπροσωπεύει την ποικιλία, γιατί δεν υπήρχε άλλη ποικιλία εκεί να διασταυρωθούν τα φυτάκια. Το υπόλοιπο και αν διασταυρωθούν από το διπλανό φυτό θα είναι ίδιο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο διατηρούμε και την ποικιλία. Τώρα, πώς γίνεται η σποροπαραγωγή των παραδοσιακών ποικιλιών? Οι καρποί γενικά των λαχανοκομικών ειδών σε άλλο στάδιο συγκομίζονται για κατανάλωση, λέμε ότι είναι όριμοι για συγκομιδή, και σε άλλο στάδιο συγκομίζονται για την παραγωγή σπόρου. Δηλαδή όταν συγκομίζονται την παραγωγή σπόρου λέμε ότι το φυτό έχει φτάσει στη φυσιολογική ορίμαση. Και εξηγούμε εδώ. Αυτό το παίρνω αφορμή από κάποιον παραγωγό που το προηγούμενο καλοκαίρι μου πήρε τηλέφωνο και μου λέει δεν μπορώ να κρατήσω σπόρο μελιτζάνας. Λέω γιατί ρε παιδί μου? Λέει το μαζεύω και όταν πάει και στεγνώσει ήρθε και ζαρώνει και μόνο σπόρος δεν είναι. Του λέω άμα είσαι κοντά, είσαι μακριά, να δω κοντά, έλα κάνε μια βόλτα στο γραφείο να δούμε. Οπότε μου δείχνει πράγματι ένα πιατάκι είχε εκεί με κάτι μαύρους σπόρους συρρυκνωμένους. Του λέω πώς τους μάζεψες? Ένα άλλο. Πήρε τη μελιτζάνα, εκεί που την έτρωγε, μόλις την άνοιξε, είδε και τους σπόρους μέσα. Τους σπόρους που έχει, μάζεψε μερικούς σπόρους, τους έβαλα να στεγνώσουν για να κρατήσουν σπόρους. Λοιπόν, άρα αυτό είναι το λάθος που λέμε ότι ο σπόρος αυτός, έτσι, δεν είναι, λέμε, δεν έχει φτάσει στη φυσιολογική ορίμαση. Δηλαδή το έμβριο που έχει μέσα δεν ορίμασε. Είναι άγορος άλλο για κατανάλωση. Έτσι, για κατανάλωση το προτιμούμε γιατί ο σπόρος είναι μαλακός και τον τρώμε. Έτσι. Γιατί άμα τον αφήσουν και προχωρήσει και φτάσει στη φυσιολογική ορίμαση, είναι σκληρός, δεν τρώγεται. Έτσι και δεν μας αρέσει και το προϊόν μετά.